Κατανομή βαρών στο σκάφος μας. Μια συζήτηση πολύ μεγάλη, αλλά σήμερα θα ασχοληθούμε με το πώς φορτώνουμε το σκάφος μας όταν έχουμε επιβάτες και εξοπλισμό. Έστω πως ξεκινάμε ένα ταξίδι. Έχουμε κάποια άτομα με τον εξοπλισμό τους. Καλό θα είναι τα άτομα να κάτσουν πίσω μας, πίσω από τη θέση του οδηγού, να έχουμε τα κιλά πίσω, να έχουμε μια πλώρη άνετη να δουλέψει στον καιρό και τα ελαφριά αντικείμενα όπως όπλα, στολές και αυτά να πάνε τέρμα μπροστά. Καλό είναι τα κιλά, τα πολλά κιλά, να τα βάλουμε πίσω στη άστρα μας και την πλώρη μας να την αφήσουμε ελεύθερη να δουλέψει στον καιρό. Τώρα, αν έχουμε ένα σκάφος που σχετικά ορθοπλωρίζει, καλό είναι να βάλουμε μερικά κιλά μπροστά. Αν έχουμε καιρό, τα κιλά πίσω. Αν έχουμε μια μπουνάτσα και μπορούμε να σηκώσουμε την πλώρη με το τριμ, μπορούμε να βάλουμε και μερικά κιλά μπροστά. Το σίγουρο είναι ένα. Δεξιά-αριστερά δεν υπάρχει. Κέντρο, ζύγισμα και καλό είναι να είμαστε στα 2 τρίτα του σκάφους προς τα πίσω. Όσον αφορά τους επιβάτες, καλό είναι να τους τοποθετούμε από τη μέση του σκάφους και πίσω για να δημιουργήσουμε μια καλή και οικονομική πλεύση στο σκάφος μας και παράλληλα να τους προστατεύσουμε από τους κραδασμούς της πλώρης. Επίσης, δεν συζητάμε το ότι πρέπει να ζυγιστούμε στο κέντρο, δεν πάμε όλοι μονόπατα δεξιά, ούτε αριστερά. Προσπαθούμε το σκάφος μας να ζυγιστεί σωστά και να του δώσουμε τη δυνατότητα να πλεύσει όπως έχει σχεδιαστεί και όχι μονόπατα ούτε γυρτά. Ένα μεγάλο ερώτημα γύρω από τα βάρη του σκάφους έχει να κάνει με τον εργάτη, με τα βάρη που τον συνοδεύουν και την διαφορά που θα δούμε στο σκάφος μας έχοντας ή μη έχοντας εργάτη. Πολλοί ζητάνε εργάτη σε μικρά σκάφη. Έχετε αναλογιστεί περίπου πόσα κιλά ζυγίζει ο εργάτης μαζί με όλα του τα καλούδια? Ξεπερνάει τα 50. 50 κιλά όταν θα βάλουμε μπροστά στην πλώρη μας σε ένα μικρό σκάφος, πιστέψτε με, θα αλλάξει όλη η συμπεριφορά του σκάφους. Οπότε επιλέγουμε εξοπλισμό για το σκάφος μας, ιδανικό για μας, ιδανικό για το σκάφος μας και όχι υπερβολές. Μείνετε συντονισμένοι, σύντομα θα μπούμε σε αναλυτικούς τομείς των βαρών. Θα στήσουμε ένα σκάφος ακριβώς όπως πρέπει.
Ένας άλλος παράγοντας ο οποίος μπορεί να επηρεάσει δυσμενώς την ευκολία εξίσωσης των αυτιών μας είναι το κάπνισμα. Και δει το συστηματικό κάπνισμα αλλά και η χρόνια έκθεση σε ουσίες οι οποίες ρυπαίνουν τον εισπνεόμενο αέρα, είτε η έκθεση αυτή γίνεται για επαγγελματικούς λόγους, είτε γίνεται για αεραστεχνικούς. Η χρόνια έκθεση μας λοιπόν στον καπνό του τσιγάρου προκαλεί σταδιακά μία αλλαγή του αναπνευστικού βλενογόνου, ο οποίος για προστατευτικούς καθαρά λόγους πείθεται να δημιουργήσει βλένη η οποία είναι πυκνόρευστη και έτσι επάνω της να κολλούν τα σωματίδια και να μην προχωρούν προς τα κάτω και να κάνουν ζημιά στο αναπνευστικό μας δέντρο, στο κατώτερο αναπνευστικό. Άρα λοιπόν οι συστηματικοί καπνιστές κατά τεκμήριο έχουν πιο πυκνόρευστες ρηνικές εκκρίσεις, η βλένη τους είναι πιο κολλώδης και έτσι έχουν πιο δύσκολη εξίσωση στην πίεση των αφιών τους κατά τη διάρκεια της κατάδυσης. Το ίδιο συμβαίνει και με ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν με το ξύλο, μαρμαράδες, άνθρωποι οι οποίοι τρίβουν φρένα, άνθρωποι οι οποίοι στο χώρο της δουλειάς τους έχουν καυσαέρια, χημικά, διαλύτες, καπνούς οποιουσδήποτε φύσεως και έτσι λοιπόν αυτό το πράγμα μπορεί να αποτελεί μια δύσκολη παράμετρο να την επιλύσει κανείς, ειδικά όταν μιλάμε για τη δουλειά μας. Μπορούμε όμως στα σίγουρα να αποφύγουμε το κάπνισμα και αυτό είναι μια πολύ καλή συμβουλή. Για να γίνουμε λοιπόν πιο άνετοι στο θέμα των εξισώσεων, το πρώτο βήμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να κόψουμε το τσιγάρο.